Ούτε για μια στιγμή δεν διανοηθήκαμε να κρύψουμε την αλήθεια. Ούτε για μια στιγμή δεν σκεφτήκαμε να ωρεοποιήσουμε τα πράγματα. Παιδιά, το αργοπορήσαμε. Ποιο αργοπορήσαμε? Να του ρίξουμε κανένα φάσκελο. Άντε παιδιά όλοι μαζί με το 3, 1, 2, 3. Την οποία έχω και μπορώ και θα συγκρουστώ, όπως είπα, γιατί δεν χρωστάω σε κανένα. Εγώ σήμερα σκίζω γάτες. Σκίσε γάτες. Εγώ σήμερα σκίζω μαρίνες. Όχι σκίσε γάτες που είναι. Φέρτε μου τη Μαρίνα να τη σκίσω. Φέρτε μου τη Μαρίνα να με σκίσει. Βρε κάθαρμα. Θέλω να σας συγχαρώ από τα βάθη της καρδιάς μου για τη μεγάλη συμβολή σας, την αποφασιστική συμβολή σας στην εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Αγωνιστήκατε για τα αυτονόητα, για αυτά που δεκαετίες τώρα είναι δεδομένα σε ολόκληρη την Ευρώπη. 6 χρόνια στο δημοτικό, 6 χρόνια στο γυμνάσιο, 12, 6 χρόνια στο πολυτεχνείο, 18, 6 χρόνια στο εξωτερικό, 24 και 6 χρόνια μέχρι που να πάω σχολείο, 30. Μέχρι τα 36 που είμαι, ακόμα άλλα 6 χρόνια. Πού πήγανε? Την πρώτη μέρα που θα αναλάβω θα παλέψω για τα μέτρα ώστε να γίνει πιο ανθρώπινη αυτή η κοινωνία. Να σεβαστούμε τον πολίτη, να σεβαστούμε τις ευαισθησίες του, να σεβαστούμε το περιβάλλον μέσα στο οποίο ζει. Να πάμε πράγματι σε ένα άλλο πρότυπο ανάπτυξης που βάζει την πράσινη ανάπτυξη μπροστά, ένα πρότυπο που θα είναι ανταγωνιστικό, θα δώσει δουλειές, θα δώσει ευημερία, αλλά θα δώσει και ανθρωπιά. Μιλάει για καλύτερη Ευρώπη. Σιγά μην ρωτήσουν εσένα, Γιωργάκη, τι Ευρώπη θα κάνουμε. Σώπα ρε Γιωργάκη. Just have to